Γεια σας παιδιά, καλό Πάσχα και Χριστός Ανέστη. Και σήμερα εμείς θα φτιάξουμε γλυκά τριαντάφυλλα. Τώρα θα σας πω τι χρειαζόμαστε. Μήλο ή ροδάκινο, ό,τι σας αρέσει περισσότερα. Αυγό, καρύδια, ζάχαρη κάστανη, κανέλα και φύλλα. Ξεκινάμε με το μήλο και το κόβουμε. Πρέπει να κάνουμε τα κομμάτια έτσι. Και τώρα για να γίνουν μαλακά πρέπει να τα βάλουμε σε ζεστό νερό και ξύδι μαζί ανακατεμένα. Τα μήλα είναι έτοιμα. Τώρα συνεχίζουμε με τη ζύμη. Παίρνουμε ένα αυγό, το σπάμε, έτσι, και το ανακατεύουμε. Παίρνουμε το πινέλο και αλείφουμε τη ζύμη με το αυγό. Όπα, ξέχασα να ανάψω το φούρνο για 180 βαθμούς. Πρέπει να το αλείφουμε πάρα πολύ καλά. Και τώρα το κόβουμε. Βάζουμε τα καρύδια, τη ζάχαρη και την κανέλα. Λίγο κανέλα. Βάζουμε τα μήλα. Το βάζουμε στην άκρη. Το διπλώνουμε και το κάνουμε ένα ρολό. Χοπ. Τα μήλα είναι έτοιμα για τον φούρνο. Και τώρα περιμένουμε περίπου 20 λεπτά. Ήρθε η ώρα να τα βγάλουμε. Μαμά! Μυρίζει τέλεια! Τώρα πρέπει να κρυώσουν λιγάκι και όσο κρυώνουν, εμείς θα το στολίσουμε με ζάχαρη άχνη. Είναι σαν αληθινά τριαντάφυλλα. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές και καλό Πάσχα! Γεια σας!